Είτε μιλάμε για άτομα που τραυλίζουν, είτε για άτομα που δεν τραυλίζουν. Γενικά το να ακούς ενεργά το συνομιλητή σου είναι πολύ σημαντικό, γιατί αυτός είναι και ο μόνος τρόπος με τον οποίο μπορείς να επικοινωνήσεις ουσιαστικά. Πρώτα απ' όλα γιατί με τον τρόπο αυτό καταφέρνουμε να κάνουμε το συνομιλητή μας να αισθάνεται πιο οικία, οπότε αναπτύσσουμε μεταξύ μας μία σχέση που είναι πιο εύκολο να εκφράσει αυτό που θέλει. Τι είναι σημαντικό να βλέπει ο συνομιλητή σου ότι τον ακούς, δηλαδή σωματικά, να τον κοιτάς, να έχεις το σώμα σου στραμμένο προς το μέρος του, να είσαι εκεί, να έχετε την οπτική επαφή, αλλά να είσαι εκεί όχι μόνο σωματικά και πνευματικά, οπότε να παρακολουθείς τι σου λέει, να του δίνεις χρόνο να ολοκληρώσει, να μην τον διακόπτεις, δηλαδή αυτό το θεωρώ εγώ πολύ σημαντικό, προσπαθώ να μην διακόπτω. Και φυσικά εφόσον τα κάνεις αυτά, μετά και η απάντησή σου πρέπει να είναι ανάλογη σε αυτά που σου είπε, να είναι ουσιαστική, να μην είναι μια γενική απάντηση. Σίγουρα με το να κρατάω μια οπτική επαφή ώστε να παρατηρώ και τις εκφράσεις του και να κατανοώ τα συναισθήματά του, με το να κρατάω το σώμα μου στραμμένο σε εκείνον και με το να ακούω με προσοχή αυτό που έχει να μου πει, δίχως να τον διακόπτω. Όταν μιλάμε, δεν μιλάμε μόνο με τη γλώσσα, αλλά και με τη γλώσσα του σώματος. Οπότε με το να κρατάς μια οπτική επαφή και να παρατηρείς το συνομιλητή σου πώς μιλάει, κατανοείς και τα συναισθήματά του. Να του δώσω είναι να είναι υπομονετικός και να δίνει στο συνομιλητή του το χρόνο να αναπτύξει τη σκέψη του. Ίσως κάποιες φορές να προσπαθεί να συμπληρώσει αυτό που προσπαθεί να πει ο απέναντί του, να μην είναι ό,τι πιο βοηθητικό. Αυτό, απλά να του δίνει το χρόνο του και να δείχνει πως τον ακούει. Να τους δίνει χρόνο, δηλαδή εγώ είμαι ένα άτομο που τραυλίζω, έχω όμως συνομιλήσει επίσης και με άτομα άλλα που τραυλίζουν. Νομίζω σημαντικό είναι να δίνεις χρόνο στο συνομιλητή σου να ολοκληρώσει, ειδικά όταν βλέπεις ότι χρειάζεται παραπάνω χρόνο ο ίδιος. Οπότε δίνεις χρόνο. Είσαι 100% εκεί, όπως είπα και πριν, και ακούς τι σου λέει. Και δίνεις σημασία περισσότερο στο περιεχόμενο παρά στον τρόπο. Δηλαδή, όταν μιλάω εγώ με κάποιον, δεν θέλω να τον βλέπω ότι μένει στο γεγονός ότι τραυλίζω, αλλά να ακούει πραγματικά τι του λέω, γιατί αυτό μετράει, το τι θα του πω. Εκεί είναι η ενεργή ακρόαση, το τι λες, όχι το πώς το λες.